τους πρόποδες του φαναριού, στη μέση του καταπράσινου λεώνα της Τραγέας και περιτριγυρισμένο από βυζαντινούς θησαυρούς και ενετικούς πύργους, βρίσκεται το πανέμορφο χωριό Καλόξυλος. Από το 1880 την είσοδο του χωριού κοσμεί η επιβλητική εκκλησία της Αγίας Τριάδος, σημείο αναφοράς της κοινωνικής ζωής των κατοίκων, ανοιχτή για τους επισκέπτες, όπου μπορούν να θαυμάσουν τους σκίονες και το σκαλιστό τέμπλο της, όλα από ατόφιο μάρμαρο. Επίσης σημαντικότατο εικαστικό κόσμημα της Αγίας Τριάδος, το οποίο βρίσκεται πάνω από την ωραία πύλη, είναι ο σκαλιστός άγγελος, καθώς αποτελεί δημιούργημα του περίφημου γλύπτη Χαλεπά. Οι κάτοικοι του Καλόξυλου έχουν έφεση στη μελέτη της βυζαντινής μουσικής. Φημίζονται για τους καλήφωνους ψάλτες και οι θρησκευτικές εκδηλώσεις γίνονται πόλος έλξης για τους κατοίκους του νησιού που θέλουν να απολαύσουν τις μελωδίες της ορθόδοξης υμνολογίας. Ακριβώς απέναντι από τον προαύλιο χώρο της εκκλησίας βρίσκεται η προσωπική λαογραφική συλλογή του Φλόριου Χωριανόπουλου. Εκεί εκτίθενται πολλά αντικείμενα και σκεύη καθημερινής χρήσης των προγόνων μας. Στην συνέχεια, ο διαβάτης του χωριού θα απολαύσει εικόνες της ιδιαίτερης παραδοσιακής αρχιτεκτονικής του χωριού, την οποία οι κάτοικοι σεβάστηκαν και διατήρησαν στο πέρασμα των χρόνων. Ο Καλόξυλος υπήρξε και ήκμασε ως ελαιοπαραγωγικό χωριό. Στο παρελθόν, το συγκεκριμένο αγαθό αποτελούσε την πρωταρχική πηγή εσόδων των κατοίκων. Μέσα στο χωριό υπάρχουν δύο ελαιοτριβεία. Το ένα από αυτά βρίσκεται σε ένα πετρόκτιστο κτίριο λίγο πιο πάνω από την κεντρική πλατεία του χωριού και είναι επισκέψιμο. Ανήκει στην οικογένεια της κυρίας Μίνας Βερώνη και είναι προβιομηχανικής εποχής αναπαλαιωμένο ελαιοτριβείο. Πλέον χρησιμοποιείται ως πολιτιστικό κέντρο του χωριού, έχοντας ήδη φιλοξενήσει στις αίθουσές του αρκετές εκθέσεις εικαστικών τεχνών. Το ιδιαίτερο ενδιαφέρον όμως που παρουσιάζει στον επισκέπτη, εκτός από τα μέσα παραγωγής του λαδιού, είναι ότι θα δει εγκατεστημένη και την πρώτη γεννήτρια ηλεκτρικού ρεύματος στην Άξο. Το ότι ο Καλόξυλος και το Χαλκί, η προηγούμενη πρωτεύουσα του νησιού, από το 1928 μέχρι και την κήρυξη του πολέμου απολάμβαναν πρώτη σε όλο το νησί ήδη την παροχή ηλεκτρικού ρεύματος, το οφείλουν σε αυτή τη γεννήτρια. Στη συνέχεια, σε μια διαδρομή 5 λεπτών από την κεντρική πλατεία, μετά την εκκλησία των Αγίων Αποστόλων, συναντάτε το ποτάμι του χωριού. Εκεί θα βρεθείτε μπροστά σε ένα καταπράσινο δρόσερο χώρο όπου δεσπόζουν πλατάνια. Τις δύο του όχθες ενώνει ένα πετρόχτιστο γεφυράκι δωρεά των εναμερική καλοξυλιτών το 1925, όπως διακρίνει κάποιος από τη σκαλιστή επιγραφή στην ένθετη μαρμάρινη πλάκα. Ένδειξη ότι ακόμα και στην ξενιτιά οι κάτοικοι του Καλόξυλου ποτέ δεν λησμόνησαν τον τόπο τους και δεν έπαψαν να τον ενισχύουν. Στο ποτάμι βρίσκεται και ένα μικρό υπόγειο οίκημα, οι λεγόμενες πλήστρες, όπου εκμεταλλευόμενες την έντονη ροή και ποσότητα του νερού οι γυναίκες του χωριού για πολλές δεκαετίες έπλαιναν ρούχα και υφάσματα του νοικοκυριού τους. Βγαίνοντας από τον Καλόξυλο και πηγαίνοντας μπρος στο χωριό Μονή, 500 μέτρα μετά βρίσκουμε στα αριστερά μας κρυμμένη μέσα στις ελιές τη βυζαντινή εκκλησία του 11ου αιώνα, αφιερωμένη στην Παναγιά τη Δαμιώτισσα. Στο εσωτερικό της είναι ακόμα ορατές αγιογραφίες του 12ου και 13ου αιώνα, καθώς και μαρμαρόγλυπτα τμήματα από βυζαντινό τέμπλο. Η περιοχή γύρω από τον Καλόξυλο είναι γεμάτη μονοπάτια που οδηγούν τα περισσότερα σε μοναχικά κατάλευκα ή πέτρινα ξοκλήσια σπαρμένα μέσα στον πανάρχαιο λεώνα και τις κατάφυτες πλαγιές των βουνών. Παλιά και νέα κεραμοσκεπή σπίτια, πετρόχτιστες εξοχικές κατοικίες, ξοκλήσια, βόλτα, μικρές περιποιημένες αυλές κατακλεισμένες από πολύχρωμα λουλούδια, ανοιχτές πλατείες και στενά πλακόστρωτα σοκάκια ασπρισμένα με το παραδοσιακό χαράκι, δρόμοι χωρίς αυτοκίνητα, περβόλια γεμάτα με δέντρα, φρούτα και ονόβιες ελιές συνθέτουν την ιδιαίτερη για τον αξιώτικο τοπίο ταυτότητα του Καλόξυλου, που γαλήνια και φιλόξενα οι κάτοικοι περιμένουν να προσφέρουν
στον επόμενο επισκέπτη του χωριού. Gaia,